αγγέλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των αδελφών της Αγίας Μονής Μάρτης, των ευλαβών προσκυνητών αρχιερωτών και δωρητών αυτής. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Διώμεθα υπέρ του και φιλοθύρε την Αγία Μονή ταύτην πάσαν μονήν πόλη και χώραν, από οργής λιμού λιμούς, από της πυρός θαλάσσι και αέρι μακράν, και ήλιος γεννού ημιν δέσποτα βι τες αμαρτίες ημών, και ελέησον ημάς, και ελεήμον γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα να απέμπομαι, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την εικαία, και στους αιώνας των αιώνων.